Γεια σας παιδιά, είναι η Pop εδώ και στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Stumble Guys. Πάμε να ξεκινήσουμε. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe στο κανάλι μου. Πάμε να ξεκινήσουμε με το Battle of Bananas. Άμα θέλετε να με κάνετε φίλο στο Stumble Guys, δείτε το όνομά μου, γράψτε το στα invites και θα σας κάνω uncheck όλους. Άμα θέλετε να κάνω part 2, να φτάσουμε τα 50 likes και ελπίζω μέχρι το τέλος του χρόνου να φτάσουμε τα 100 subscribe. Αυτός είναι ο στόχος μας παιδιά, γι' αυτό κάντε όλοι like και subscribe. Βλέπετε εδώ έχω πολλά skins, να ξέρετε δεν έχω βάλει ούτε ένα ευρώ. Θα σας δείξω μετά. Έχασα κατά λάθος. Δεν πειράζει, πάμε για άλλον ένα γύρο. Τώρα ελπίζουμε να πάρουμε κορώνα, γι' αυτό το βίντεο ο στόχος είναι 150 likes και κορώνα. Και μην ξεχνάτε, εγώ στο τέλος του χρόνου θέλω να φτάσω τους 100 subscribers. Τώρα δεν μπήκε. Περιμένουμε λίγο. Ποιο μας θα παίξουμε? Θα παίξουμε το Τιτανικό. Όσοι δεν ξέρετε τι είναι μια ταινία με ένα καράβι που βουλιάζει. Είναι πολύ ωραία, πρέπει να τη δείτε. Τώρα μπορούμε και να περιμένουμε, γιατί συνήθως πεθαίνουν μόνοι τους κάποιοι. Κάτσουμε εδώ πέρα, άμα βουλιάσει πολύ. Πέρασα. Τι σας είπα? Θα φύγουν μόνοι τους. Να ξέρετε, με λένε PM26 Ινρι 33. Περιμένουμε πάλι. Έχουμε το laser. Ελπίζω να πάρουμε χρόνο. Άμα θέλετε να δείτε κι άλλα, θα έχω ανεβάσει shorts. Να, μου έκανε κλωτσιά και έτσι. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μου και τα λέμε στο επόμενο βίντεο του In Repop.